Και εδώ ετοιμαζόμαστε μια κόντρα με ένα Honda Civic μπροστά. VTEC παρακαλώ. Ποια είναι. VTEC ξαναλέω. Και εδώ είναι το απίστευτο μηβέκ της Πολύχνης, κυρίες και κύριοι. Εδώ ετοιμαζόμαστε για κόντρα. Να το παράθυρο. Όχι, δεν χρειάζεται. Άντε να βγάλουμε κανένα καλό βίντεο. Εδώ θα βγάλουμε τρελό γέλιο, κυρίες και κύριοι. Το Honda θα είναι πίσω. Και κάποιος δεν μπορεί να το πείσει, κυρίες και κύριοι, γιατί πήγε τρελά. Εμείς έχουμε φτιάξει 120 με την τρίτη. Έχουμε ανεβαίνει. Και εδώ το λόγο του πιλότος. Παίρνει τη δουλειά. Και κοιτάξτε το τέλος. Μια απίστευτη πίπα, έλα στην 80 το τεμέ.